Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Mostly Unboxing. Κυριακάτικα πρωινό σήμερα και ξέρετε πως γουστάρω να φτιάχνω τα κυριακάτικα πρωινά σας. Να μου εντάξει, την προηγούμενη Κυριακή σας είχα τάξει κάτι πάρα πολύ special και για να καταλάβετε για πόσο special μιλάμε. Και μόνο αυτό που είδατε φτάνει. Με δύο κούτες που απλά αν τις βάλουν μπροστά μας κλείνουν όλο το πλάνο. Να πούμε ότι πρόκειται για μια αγορά από τον φίλο Γιάννη, ο οποίος είναι ο Your Inspector. Είναι στην ομάδα των συλλεκτών εδώ και αρκετό καιρό και έχει βοηθήσει και πάρα πολλά άτομα και επιτέλους ήρθε η ώρα να πάρω και εγώ κάποια κομμάτια από τον φίλο Γιάννη. Γενικά ζει στη Γερμανία και βρίσκει κομμάτια όπου εμείς δεν τα βρίσκουμε και τόσο εύκολα ή χρειαζόμαστε λίγο παραπάνω χρήματα για να τα φέρουμε. Κάποια exclusive, ας πούμε, στο GameStop που δεν μπορούμε εμείς να παραγγείλουμε από το GameStop και γενικά ακόμα και από Αμερική αγορές, επειδή και στη Γερμανία είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα με το τελωνείο τους. Εκεί, ας πούμε, αν κάτι περάσει από τελωνείο θα είναι μόνο στα 7 ευρώ, ενώ εμείς εδώ θα φάμε 15 συν 3 συν 24% αν είναι από ένα ποσό και πάνω και μπορεί και πιο πολλά από ό,τι λέω. Τώρα λέω τα ενδεικτικά και τα πιο χαμηλά. Να πούμε ότι ο φίλος Γιον Ινσπέκτορ, εντάξει, εδώ έχουμε και τρέχει τώρα και εδώ θα έχουμε giveaway και τρέχει τώρα και ένα giveaway στην ομάδα στη Funko Pop Collectors Greece που έχω φτιάξει. Θα έχω link από κάτω εννοείται που μπορείτε να μπείτε. Εκείνο το giveaway τώρα θα κρατήσει μέχρι τις 24, μέχρι τις 24 Αυγούστου, Παρασκευή, αν θυμάμαι καλά, το είχαμε βάλει. Όπου εκεί όμως εντάξει, δεν χρειάζεται να κάνετε πάρα πολλά για να μπείτε σε εκείνο το giveaway. Απλά πρέπει να είστε μέλος της ομάδας της Funko Pop Collectors Greece και να έχετε κάνει ένα σχόλιο, ας πούμε, κάτω. Κάτι συγκεκριμένο, δεν θυμάμαι τι είχα ζητήσει. Βάλετε το αγαπημένο ή ποιο θα προτιμούσατε. Κάτι τέτοιο. Και εδώ θα έχουμε μεγάλο giveaway. Αλλά εδώ, επειδή έχουμε ακόμα πιο special κομμάτια, θα ζητήσουμε και παραπάνω πραγματάκια εννοείται. Και ευχαριστώ πάρα πολύ τον φίλο Γιάννη, τον Your Inspector. Νιώστε ελεύθερα όλοι να στείλετε ένα μήνυμα στο φίλο Γιάννη αν ψάχνετε κάποια κομμάτια είτε από τώρα το San Diego Comic Con είτε γενικά κάποια εξκλουσιβάκια είτε στο EMB είτε στο GameStop είτε αυτά που θα τα βρει πιο οικονομικά από ό,τι θα τα βρίσκαμε εμείς. Αυτά νομίζω, σιγά σιγά τώρα να δούμε εδώ τι μας έχει στείλει. Να πούμε ότι τα κουτιά είναι έτσι, δεν θα έρθουν έτσι σε εσάς εννοείται, ό,τι έχει στείλει δεν έρχονται έτσι. Εμένα ήρθαν λίγο ανοιχτά γιατί βρήκαμε γνωστό που είχε γνωστό ο Γιάννης που έρχονταν εδώ Αλεξανδρούπολη και είπε θα τα δώσω σε εκείνον να σου τα φέρει. Λοιπόν, σιγά σιγά εντάξει, θα είναι κούτες από το ENB. Λοιπόν, εδώ, ναι, εδώ τώρα πρέπει να είναι τα μεγάλα. Λοιπόν, το πρώτο κομμάτι για μένα όπου θα ξεκινήσουμε μάλλον με αυτό είναι ο R2D2 Full Extra Collector's Edition, ας πούμε. Τώρα εδώ η φάση είναι λίγο περίεργη γιατί έχουμε πολλά. Ας ξεκινήσουμε με αυτόν όμως, ο οποίος είναι πάρα πολύ όμορφος. Τι λες, τώρα είναι πιο μεγάλος από ό,τι περίμενα. Collector's Edition όμως μας το λέει και αυτά, είναι χρυσός και είναι το ποπάκι έτσι μέσα σε γυάλα. Είναι πάρα πολύ ωραίος. Αυτοκόλλητο του EMB και exclusive όπως μας γράφει. Εδώ ήταν του Hot Topic, αλλά ζωστόν του Hot Topic και του EMB είναι σχεδόν το ίδιο πράγμα ή ανήκουν στον ίδιο όμιλο ή κάτι τέτοιο. Πάρα πολύ ωραία. Θα τα ανοίξουμε όλα, εννοείται να τα δούμε. Τι λες τώρα, κοιτάξτε εδώ πόσο όμορφος είναι. Δεν περίμενα τόσο μεγάλο. Δεν τον είχα ξαναδεί ούτε σε βίντεο ούτε σε κάποιον άλλο. Νόμιζα είναι πιο μικρός. Είναι αρκετά μεγάλο. Πάρα πολύ ωραίο. Θα το ανοίξουμε εννοείται να το δούμε σε λίγο. Αυτό είναι για μένα. Το περίμενα πώς και πώς και πρέπει να χτυπήσουμε και τον BB-8. Και το δεύτερο σε αυτό το κουτί, αυτό είναι για σας. Είναι ο Sam με το Baby with Sam, όπως μας το λέει. Όπως είχε βγει ο Baby with Dean. Ω, εδώ έχει καινούργιο αυτοκόλλητο εσύ. Special Edition. Α, μάλιστα. Και αυτό εδώ είναι EMB pre-release. Έχει το άσπρο αυτοκόλλητο που έρχονται πρώτα στο EMB και μετά μπορεί να κυκλοφορήσουν στην υπόλοιπη Ευρώπη. Και εδώ είναι το Special Edition. Και εδώ, αν θυμάμαι καλά, έχει βγει και Chase αυτό που είναι μεταλλικό. Πάρα πολύ ωραίο. Και το καινούργιο αυτοκόλλητο όπως μας το γράφει Special Edition. Εγώ εντάξει δεν ξέρω αν ψήνει και πολύ αυτό το κομμάτι να το πάρω, ίσως μόνο το Chase αργότερα γιατί έχω τον Dean με το Chevrolet Impala του 67, το Baby ας πούμε όπως το έλεγε. Έχω ήδη τον Dean οπότε δεν νομίζω να χρειάζομαι και τον Sam σε αυτή τη φάση. Νομίζω αυτά στο μεγάλο και στο άλλο κουτί θα έχει μόνο μικρά. Λοιπόν αυτά τα δύο τώρα μπορούμε να τα βάλουμε νομίζω σιγά σιγά εδώ πέρα. Όπως είπαμε, αυτό είναι για εσένα ένα από αυτά στα οποία θα δοθούν στο giveaway. Ας ξεκινήσουμε να βλέπουμε και εδώ, εδώ και αν έχει πράγμα. Και τα δικά μου και τα δικά σας αυτά που είναι να μπουν στο giveaway. Έχουμε bubble wrap, το οποίο εντάξει δεν χρειάζονται γιατί όπως είπα ήρθαν με αμάξι από γνωστό, οπότε δεν έχουμε θέμα. Λοιπόν, τώρα, πού να ξεκινήσουμε τώρα και πού να τελειώσουμε. Ας βγάλω ακόμα ένα το οποίο να δοθεί δωράκι. Έχουμε τον Brenner with Hawkins Van. Και αυτό θα δοθεί δωράκι, ένα Dorbs, ένα πάρα πολύ ωραίο Dorbs, Dorbs Rides όπως μας το λέει, από τα Stranger Things. Ένα από αυτά που θα δοθούν στο giveaway και είναι ο Brenner μέσα στο, σε αυτό το βανάκι που είχαν στο εργαστήριο εκεί του Hawkins. Κάνανε ό,τι κάνανε εκεί πέρα τέλος πάντων, για όσους δεν έχουν δει Stranger Things, πάρα πολύ ωραία. Και εγώ το αγάπησα πάρα πολύ, είναι το Stranger Things, ένα πάρα πολύ ωραίο Dorbs.
Πάρα πολύ όμορφο αυτό. Θα μ' άρεσε και για μένα να το έχω κάπου και εκτός κουτιού. Λοιπόν, τώρα εδώ έχουμε τόσο πολλά που δεν ξέρω πώς θα παίξουμε μπάλα πραγματικά. Λοιπόν, ας τα βάλουμε και αυτά κάπως εδώ. Συνεχίζουμε τώρα. Πάμε να βγάλουμε όσα είναι για το giveaway να δοθούν. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον Alice Cooper, ο οποίος είναι δεμένος ως μια συγκεκριμένη συναυλία. Δεν θυμάμαι, φοράει έτσι ένα σαν ζουρλομανδία, ας πούμε. Και έχουμε και τα δύο αυτοκόλλητα, Hot Topic Exclusive και EMB Exclusive. Pop Rocks νούμερο 69, πάρα πολύ ωραίος, ο Alice Cooper. Αγαπημένος. Και εντάξει, δίπλα έχουμε την κανονική, απίσω μας γράφει από τι είναι, Straight Jacket. Μάλιστα, από συγκεκριμένο τραγούδι πρέπει να είναι αυτό. Ή έτσι να έχει εμφανιστεί σε καμιά συναυλία, δεν θυμάμαι, ή σε βίντεο κλιπ. Πάρα πολύ ωραίος. Και με τα δύο αυτοκόλλητα και το Hot Topic το αυτοκόλλητο. Λοιπόν, να τελειώσουμε μια εδώ με τα μεγάλα, γιατί αυτά τα μεγάλα μας πιάσανε εδώ όλο τον χώρο. Και πάμε να δούμε τα πιο μικρά, συνεχίσουμε με τα του giveaway. Λοιπόν, έχουμε τον Steve with bandana, τον Steve με την bandana από το Stranger Things. Πάρα πολύ ωραίος. Και εδώ και το χρώμα του είναι λίγο περίεργο. Ήταν εκεί που είχε μπει, ας πούμε, όχι ακριβώς το upside down, είχε μπει στο σκέτο τούνελ, αν θυμάμαι καλά. Εκεί πρέπει να τα μου είχε βάλει για αυτή την παντάνα για να μην εισπνεύσει εκείνη τη μαλακή. Για να σώσουν να βρουν τον Hopper, ο Hopper που είχε μπει πρώτο. Και εδώ έχουμε και τα δύο αυτοκόλλητα, εννοείται το EMB Exclusive και Hot Topic Exclusive. Pop Television νούμερο 642. Το Stranger Things από το 28ο κύμα, 28ο wave να πούμε του Stranger Things. Έχουν βγει πάρα πολλά. Γι' αυτό και εγώ εκεί που είχα σκεφτεί να ασχοληθώ είπα εντάξει, όχι, δεν με παίρνει. Συνεχίζουμε, πάμε και το τελευταίο του giveaway. Μετά νομίζω είναι όλα δικά μου. Ναι, 5 δωράκια θα δώσουμε σήμερα. Αυτό το θέλω και για μένα. Αυτό το περιμένω μάλλον και για μένα. Τον Super Saiyan Broly. Τον κλασικό Broly όμως. Γι' αυτό σου βγήκε εντάξει το Summer Convention 2018 ή στο San Diego Comic Con. Και είναι το Pop Animation νούμερο 402. Το οποίο θα το κερδίσει κάποιο τυχερό από εσά. Οπότε για το giveaway έχουμε 5. Και αυτά τα 5 θα δοθούν στο giveaway. Ας τα ξεχωρίσουμε λίγο πριν δούμε τα δικά μου. Αυτό εδώ είναι δικό μου. Αυτά εδώ τα 5 θα δοθούν στο giveaway. Έχουμε εδώ, θα έχουμε 5 νικητές. Οι νικητές κλασικά όπως πάντα θα διαλέξουν με σειρά προτεραιότητας ανάλογα πώς βγήκε πρώτος, δεύτερος μέχρι τον πέμπτο. Τώρα αυτά τα 5 όπως είπαμε είναι για το giveaway. Ας βλέπουμε σιγά σιγά τα δικά μου όσο μπορούμε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με την Λιάννα Μόρμο, τη μικρή η οποία πρέπει να έχει πιο πολλά κιλά αρχίδια από τον κάθε μπούφο του Βορρά που ήταν εκεί μες στο συμβούλιο του Winterfell να πούμε. Τις έκραζε όλους. Πάρα πολύ όμορφη Λιάννα Μόρμο. Και αυτή ήταν στο New York Comic Con του 2017, στο Fall Convention όπως μας το γράφει. Έτσι ξεχωρίζουν αυτοί και τα Comic Con τους. Spring, Summer, Fall όπως έχουμε εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Και πίσω εντάξει, και εδώ κάποια κομμάτια που μας λείπουν ακόμα. The Mountain, το Armored Mountain, το οποίο νομίζω το περιμένω και αυτό. Δεν θυμάμαι, έκανα κάποιες αγορές τώρα το καλοκαίρι και έχω χαθεί λίγο. Αλλά θα τα δούμε σίγουρα μαζί ό,τι περιμένουμε. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Και είναι το Pop Game of Thrones νούμερο 56. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αυτό είναι ένα κομμάτι που το ήθελα σίγουρα. Marvel Studios, The First 10 Years. Το Pop Marvel νούμερο 338. Είναι ο Iron Man, το Mark 1. Το, η πρώτη στολή του Iron Man που έφτιαξε εκεί και στην πρώτη ταινία για να αποδράσει εκεί από τις φυλακές που ήταν στα βουνά, να πούμε στην Ασία κάπου, δεν θυμάμαι ακριβώς που ήταν. Πάρα πολύ ωραία. Ένα ποπάκι που σίγουρα το ήθελα και το, δηλαδή δεν το άφηνα αυτό με τίποτα. Όσο και όσο και να ζητούσανε, θα το χτυπούσα αυτό το κομμάτι και είναι από το Summer Convention 2018 και αυτό από το San Diego Comic Con. Συνεχίζουμε, πάμε. Και άλλο κομμάτι από Summer Convention και είναι η Morning Myrtle, η μυρτιά που κλαίει. Και είναι η Glow in the Dark εκδοσή. Αυτό εντάξει, όταν πρωτοειδά τα φαντασματάκια που βγήκανε και αυτοί και ο σχεδόν ακέφαλος Νίκο, ο οποίος είναι και αυτός εδώ πίσω, όταν τους είδα να βγήκαν και βγήκαν αυτό το μπλε, λέω σίγουρα θα βγουν Glow in the Dark. Εντάξει, και μετά από λίγο βγήκαν Glow in the Dark στο Summer Convention, οπότε θα πάρω μόνο τις Glow in the Dark εκδόσεις, οι οποίες είναι πάρα πολύ όμορφοι και αυτοί. Σιγά σιγά εγώ θα αρχίσω να μην φαίνομαι, εντάξει, κλασικό φαινόμενο όταν έχουμε τόσο πολλά pop. Συνεχίζουμε σε ένα πιο παλιό κομμάτι που το έψαχνα πώς και πώς. Ναι. Εντάξει, αυτός είναι ο φίλος Γιώργη Σπέκτορ, αυτός είναι ο φίλος Γιάννης, μας βρίσκει τέτοια κομμάτια και σε αρκετά καλές τιμές. Έχουμε εδώ τον Luke Skywalker με την κουκούλα από το 2017, το Galactic Convention ή το Galactic Celebration όπως το λέγει, του 2017. Και έχουμε πίσω, πίσω έχουμε τιμή, το οποίο πού είναι, ναι, αυτό πρέπει να είναι γαλλικά. Δεν ξέρω, έχουμε εδώ και ένα αυτοκόλλητο με την τιμή του τότε όποιος το είχε πάρει, ξέρω εγώ, πάρα πολύ ωραίος. Και είναι εντάξει εδώ, το μόνο που λείπει είναι το αυτοκόλλητο 40 χρόνια νομίζω, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο είχαν έρθει με αυτά τα αυτοκόλλητα. Πάμε να συνεχίσουμε γιατί έχω και άλλα κομμάτια για μένα που με περιμένουν μέσα εδώ.
Έχουμε ένα Hulk ο οποίος είναι. Εντάξει, ο Gladiator απλά δεν είχε την περικεφαλαία εδώ πέρα. Και αυτός, αν θυμάμαι καλά, ήταν στο Walmart Exclusive. Εδώ ήρθε κάπως έτσι. Πάρα πολύ ωραίος και αυτός. Pop Marvel νούμερο 249. Δεν θυμάμαι τα άλλα, τα είπα. Τώρα είναι Pop Harry Potter νούμερο 61. Το άλλο Pop Star Wars νούμερο. Πόσο μας γράφει, νούμερο 126. Εδώ έχουμε Pop Marvel νούμερο 249. Και αυτός είναι αρκετά βαρύς. Εντάξει, γιατί μιλάμε για ολόκληρο Hulk. Λείπει από εδώ πίσω γιατί είναι exclusive. Είναι στην ουσία. Α, όχι, δεν είναι ακριβώς ο ίδιος Hulk. Εδώ κρατάει και το τσεκούρι, δεν κρατάει το κλασικό σφυρί του και δεν έχει την περικεφαλαία. Πάρα πολύ ωραίος Hulk και αυτός. Συνεχίζουμε με ακόμα ένα παπάκι από Thor Ragnarok. Έχουμε εδώ τον Grandmaster, ο οποίος ήταν αυτός που διοργάνωνε εκεί τις μαλακίες στην αρένα, παλεύανε και αυτά εκεί σε τον πλανήτη. Πάρα πολύ ωραίος και αυτός από το Fall Convention 2017 ή το New York Comic Con 2017, Pop Marvel νούμερο 254. Ένα ακόμα κομμάτι που το έψαχνα και δεν το βρίσκαμε γιατί αυτός στην Ευρώπη, αυτός τον βρήκε ο Γιάννης νομίζω από το GameStop, οπότε το χτύπησε από το GameStop και αυτόν εδώ τον βρήκε από το GameStop αν θυμάμαι καλά, και κομμάτια που εμείς δεν μπορούμε να αγοράσουμε από το GameStop, οπότε γι' αυτό είναι ο φίλος Γιώργος Inspector. Και για το τέλος, το τελευταίο κομμάτι, το οποίο εντάξει, αυτό είναι λες και το κάνανε επίτηδες, σαν απλά ξέρεις σου λέει μας έχουν σπάσει τα νεύρα τα παπάκια, κάτσε και να τους γαμίσουμε λίγο. Έχουμε εδώ τον Vision Pop Marvel νούμερο 307 και εδώ ήταν Hot Topic Exclusive, αλλά κοιτάξτε που πήγανε και βάλανε το EMB του αυτοκόλλητου. Εδώ εντάξει, απλά βγάζεις το αυτοκόλλητο και κρατάς μόνο το Hot Topic, να πάει να γαμηθεί αυτό το EMB αυτοκόλλητο, να πάει να γαμηθούν εκεί ειδικά που το κόλλησαν, δεν μπορούσαν να το κολλήσουν όπως τα άλλα, γιατί και στα άλλα έχει, το κολλήσαν πιο normal. Πάρα πολύ ωραίος όμως και μιλάμε για το Pop Marvel νούμερο 307. Αυτό το Vision δεν το βγάλανε στην αρχική σειρά, μετά τον έβγαλε το Hot Topic Exclusive μόνο του, γιατί το Vision, ο Vision γενικά έλειπε από την αρχική σειρά. Εδώ βγάλαν σαν common κομμάτι, κακός για μένα, αλλά εν πάση περιπτώσει. Αυτά λοιπόν, τώρα πάμε να τα ανοίξουμε μια όλα μαζί, να δούμε λίγο τη δουλειά τους και τη λεπτομέρειά τους καλύτερα και να πούμε τα βήματα και το πώς θα συμμετάσχετε στο giveaway για να κερδίσετε ένα από αυτά τα 5 γαμάτα κομμάτια. Τα ανοίξαμε λοιπόν και να μου επιτρέψετε να πω και με απόλυτη σιγουριά κιόλας πως αυτό θα είναι το καλύτερο pop haul που έχουμε δει. Γιατί όλα τα κομμάτια είναι ένα και ένα. Και το καλύτερο giveaway μάλλον που θα έχουμε, που έχουμε κάνει. Γιατί και όλα τα κομμάτια είναι πάρα πολύ καινούργια κομμάτια. Ειδικά με τον Iron Man και τον Broly που είναι τελευταία κομμάτια από το San Diego Comic Con. Πριν ένα μήνα που έγινε το Comic Con, ούτε και λιγότερο στην Αμερική. Και ήρθαν τα κομμάτια πάρα πολύ γρήγορα εδώ να πούμε. Να ξεκινήσουμε να τα βλέπουμε και όλα είναι καινούργια. Ακόμα και αυτό ίσως το πιο παλιό να είναι αυτό. Ή ο Luke Hooded, ο Hooded Luke, νομίζω ότι αυτός είναι και ο πιο παλιός που έχουμε. Αλλά είναι όλα ένα και ένα. Τι να λέμε τώρα, πού να ξεκινήσουμε να τελειώσουμε. Εντάξει, αυτά εδώ κάτσανε πάρα πολύ ωραία γιατί δεν θα μπαίναμε αλλιώς στο πλάνο. Αλλά έτσι πάνω στα μαξάκια κάτσανε καλά. Και αυτά τα 5 εδώ, όπως είπαμε, θα δοθούν στο giveaway. Πριν όμως φτάσουμε εκεί, ας ξεκινήσουμε πρώτα με πρώτο και καλύτερο αυτό που παίζει να γίνει και το αγαπημένο μου pop. Γιατί εντάξει, δεν είναι απλό pop σίγουρα. Εδώ βλέπετε πώς γράφει Star Wars έτσι ανάγλυφα, πίσω γράφει pop. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι απίστευτο. Θα θέλω σίγουρα και τον BB-8 που έχει βγει. Έχει βγει, είδα και το Stitch, βασικά το πείραμα 626 στο Box Lunch από το Lilo και Stitch. Και είναι έτσι πάλι ο Stitch μέσα αυτό και είναι πάνω νομίζω, πάνω στο τζάμι σκηνή από την ταινία του Lilo και Stitch. Και αυτό βγαίνει κιόλας πάνω. Αυτό δεν είναι να το πιάνουμε και πολύ γιατί γεμίζει δαχτυλιές. Αλλά εντάξει, εν πάση περιπτώσει θα το καθαρίσουμε. Κοιτάξτε εδώ, είναι χρώμ και χρυσός. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν μου αρέσουν πάρα πολύ τα χρώμ γενικά, αυτά που δεν πρέπει να είναι χρώμ. Μου αρέσουν τα χρώμ όπως ο C3PO, ας πούμε, που ήταν χρυσός και έπρεπε να είναι χρυσός για τη στολή του, ή Captain Phasma. Αλλά αυτό τώρα, επειδή εδώ μιλάμε για Collector's Edition, είναι πάρα πολύ όμορφο. Εδώ δεν με χαλάει καθόλου. Γενικά όμως για τα χρώμ δεν ψήνομαι να δώσω ιδιαίτερα λεφτά, ούτε να πιάσουν ιδιαίτερο χώρο στη συλλογή μου. Γιατί όπως ξέρετε και ο χώρος είναι περιορισμένος πλέον μετά από τα πόσα κομμάτια έχουμε φτάσει. Θα δούμε σιγά σιγά, θα κάνω και μια ταξινόμηση, θα μοιραστώ και μαζί σας στη συλλογή μου. Πάμε στο Hooded Luke, ο οποίος και αυτός είναι πάρα πολύ ωραίος. Από το Galactic Convention του 2017, αν θυμάμαι καλά. Για να δούμε και το 18 που έρχεται σιγά σιγά τι μας περιμένει και εκεί πέρα. Είναι Bobblehead εννοείται γιατί είναι Pop Star Wars και έχει τις γαμάτες βάσεις που έχουν τα Pop Star Wars. Πάρα πολύ ωραίος και αυτός και με πάρα πολύ ωραία λεπτομέρεια και αρκετά καλή δουλειά. Ας και μιλάμε για αρκετά τελευταία κομμάτια. Τώρα πώς θα τα βάλουμε αυτό, να το βάλουμε εδώ να μην φαίνεται ιδιαίτερα. Κρίμα θα είναι γάμο το να μην φαίνεται αυτό, αλλά θα δούμε, ας το βάλουμε κάπως έτσι εδώ. Από εδώ δεν θα φαίνεται και πάρα πολύ, αλλά εν πάση περιπτώσει. Συνεχίζουμε, πάμε στο Hulk, ο οποίος και αυτός είναι πάρα πολύ ωραίος. Το πιο βαρύ κομμάτι νομίζω που βλέπουμε σήμερα, με πάρα πολύ ωραία δουλειά και λεπτομέρεια. Ένα από τα πιο καλοδουλεμένα ποπάκια που έχω δει. Bobblehead και αυτός εννοείται για την Epoch της Marvel. Βαρύς και μεγάλος επειδή μιλάμε για τον αγαπημένο Hulk. Και εδώ στην πιο Gladiator μορφή του, ας πούμε, χωρίς την περικεφαλαία του όμως και όχι το σφυρί, το άλλο τσικούρι,
Εκεί που τον είδαμε να μονομαχεί με τον Θόρ στο Thor Ragnarok. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Κοιτάξτε λεπτομέρεια. Και δεν έχει χάσει πουθενά χρώμα. Κάτω συνήθως γράφει και το εργοστάσιο. Made in Vietnam. Κάτω, το όσο από πάει και είναι φτιαγμένο στο εργοστάσιο του Βιετνάμ είναι πάρα πολύ καλά. Η δουλειά του είναι πάρα πολύ καλή σε σχέση με το εργοστάσιο της Κίνας που έχει η Funko, ας πούμε. Συνεχίζουμε. Πάμε στον Iron Man, ο οποίος και αυτός θα γίνει από τα αγαπημένα μου κομμάτια. Και ένα από τα πιο καλοδουλεμένα κομμάτια που έχω δει, έτσι όπως είναι στη στολή του. Κοιτάξτε εδώ για τι κομμάτι μιλάμε. Απίστευτος. Κοιτάξτε εδώ λεπτομέρεια στη στολή του. Οι βίδες που έχει αυτά, οι αρθρώσεις εδώ στα χέρια, αυτά που έχει φτιάξει τα λίγο υδραυλικά κομμάτια για να μπορεί να κινείται σε αυτή τη μεγάλη στολή που έχει φτιάξει. Πόσο ωραίο κομμάτι είναι. Είναι απίστευτο κομμάτι, ένα κομμάτι που το προτείνω πραγματικά σε όλους. Και γιατί είναι η πρώτη στολή του Iron Man, έτσι ξεκίνησε και έγινε αυτό που έγινε ο Iron Man, αλλά και γιατί είναι πάρα πολύ όμορφος. Κοιτάξτε από πίσω. Πραγματικά κοιτάξτε από πίσω. Πόσο απίστευτη δουλειά έχει, δεν μπορώ να το περιγράψω πραγματικά. Η αυτή φιάλη που είχε, που έβγαλε λίγο φλόγα, μετά πέταξε, ξέρω εγώ. Τι λες τώρα, εδώ αυτό σαν γρανάζι που είναι οι βίδες αυτά, είναι πάρα πολύ όμορφος. Πραγματικά είναι απίστευτο αυτό το κομμάτι. Ίσως το πιο καλοδουλεμένο κομμάτι που έχει περάσει από τα χέρια μου. Πάρα πολύ ωραίος. Εντάξει. Και πάνω όπως είναι η μάσκα του και αυτός από Βιετνάμ και αυτός από το εργοστάσιο του Βιετνάμ. Γι' αυτό και τόσο καλή δουλειά, δεν έχει χάσει πουθενά χρώμα. Ακόμα και κάτι ψηλές λεπτομέρειες που έχει λίγο χρυσές, λίγο κόκκινες και αυτά βγήκανε πάρα πολύ καλές. Πάμε στον Grandmaster, ο οποίος διοργάνωνε εκεί και τις μονομαχίες να πούμε στην αρένα. Ωραίος και αυτός. Ο Jeff Goldblum, ο ηθοποιός. Πάρα πολύ ωραίος και σαν ηθοποιός μου αρέσει, αλλά και ο ρόλος ήταν πολύ γαμάτος εκεί πέρα. Πάρα πολύ ωραίος. Με τις παντόφλες εκεί, τις χρυσές να πούμε, τα βαψίματα, τα περίεργα που είχε, το μαλλί αυτό, την κάπα του, έτσι πάρα πολύ ωραίος. Και όπως είναι η κάπα του βοηθάει και στο στήριγμα, γιατί αλλιώς δεν ξέρω κατά πόσο θα στηριζόταν αυτό το κομμάτι. Κοιτάξτε εδώ δουλειά. Πάρα πολύ ωραίος. Εντάξει, μιλάμε για πολύ τελευταία κομμάτια. Ακόμα και το μαλλί του που κάτω είναι πιο σκούρο γκρι και πάνω γίνεται πιο ανοιχτό προς το άσπρο, ας πούμε. Αυτή η λεπτομέρεια πάρα πολύ ωραίος. Συνεχίζουμε. Ακόμα και στα νύχια το βάψιμό του έτσι είναι καλό. Πάμε στο Vision που ο Vision πρακτικά στηρίζεται στην κάπα του. Στηρίζεται στην κάπα του και λίγο ακουμπάει και αυτό το πόδι έτσι, ας πούμε. Bobblehead εννοείται όλα αυτά γιατί μιλάμε για Pop της Marvel και πιο πριν Pop Star Wars. Και ακόμα και ο R2-D2 που ήταν μέσα εκεί στη γυάλα, ακόμα και εκείνος είναι Bobblehead. Είναι το κανονικό που πάει στην ουσία. Απλά είναι μέσα εκεί και αυτό που δεν είπα πριν ότι από εκεί δεν βγαίνει. Και ο Vision πάρα πολύ ωραίος και σε πολύ ωραία στάση. Πίσω και κάποτε έτσι λίγο διαφανής, ας πούμε, όπως ήταν. Και με αυτά τα σύμβολα που έχει πάνω, πάρα πολύ ωραία δουλειά και εδώ. Ένα επίσης εξαιρετικά δουλεμένο κομμάτι. Τι λες τώρα. Κοιτάξτε εδώ. Και πιο metallic λίγο, ας πούμε, το χρώμα του. Ενώ δεν είναι metallic version, είναι κανονικό version. Το κάνανε επιτέλους από τη μάνα του λίγο πιο metallic. Γιατί και ο Vision ήταν κάπως έτσι. Πάρα πολύ ωραίο και καλοδουλεμένο κομμάτι και αυτό. Και αυτός Βιετνάμ. Εδώ τώρα όπως είναι το πόδι του, δεν μπορέσουμε να το δούμε γιατί το κρύβει η κάπα του. Και στηρίζεται αρκετά καλά. Πάμε να δούμε τη μυρτιά που κλαίει. Η οποία μυρτιά που κλαίει, εντάξει, δεν έχει ιδιαίτερες διαφορές με το απλό της κομμάτι. Γιατί και το απλό της είναι κάπως έτσι το φαντασματάκι, ας πούμε. Αλλά εδώ θα είναι την Glow in the Dark. Θα δούμε πώς θα φωσφορίζει. Κάποια στιγμή θέλω να βγάλω μια πιο σύγχρονη φωτογραφία. Το είχα κάνει παλιότερα με όλα τα Glow in the Dark που έχω φωτισμένα έτσι να φωσφορίζουν. Θα τα δούμε και εκείνα εννοείται. Πάρα πολύ όμορφη και αυτή όμως. Κοιτάξτε εδώ και στο μανδύα της που φορούσαν εκεί από το Hogwarts. Γενικά οι υποψήφοι μάγοι, όπως ήταν πίσω εδώ η κουκούλα, το σήμα του Hogwarts εδώ, πάρα πολύ ωραία. Τα γυαλιά της αυτά, κοιτάξτε εδώ κομμάτι. Πάρα πολύ όμορφη και πρέπει να λάμπει και πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή ακόμα και στο glow της θα έχει λεπτομέρειες. Θα δούμε, θα μοιραστώ μαζί σας φωτογραφία είτε στην ομάδα των συλλεκτών και αυτά. Πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ τον φίλο Γιάννη και τον Γιώργο Ινσπέκτορ για αυτά τα απίστευτα κομμάτια. Σίγουρα θα δούμε και άλλα πράγματα μαζί. Περιμένω και άλλα πράγματα από τον φίλο Γιάννη και από το San Diego Comic Con και τον Τζάκεν από εδώ. Εδώ μας ήρθε μόνο η Λιάννα αυτή τη φορά. Περιμένω όμως και τον Τζάκεν να μου στείλει. Θα τα δούμε και εκείνα εννοείται. Εδώ η Λιάννα Μόρμον, την πανέμορφη μικρή και πολύ τολμηρή, ας πούμε. Όχι πανέμορφη, ας πούμε. Εντάξει, τότε που πάει και πανέμορφο στο Game of Thrones. Αρκετά καλή, αλλά εδώ γενικά η τόλμη της, ας πούμε, και το θάρρος που είχε. Τους έριχνε όλους δηλαδή εκείνους τους παπάρες να πούμε πάνω εκεί στο βορρά. Καθένας έλεγε το μακρύ του και το κοντό του. Έβγαινε μικρή και ήταν από τις πρώτες που υποστήριξε τον Jon Snow στην καμπάνια του, ας πούμε. Για όσους δεν έχουν δει Game of Thrones, δεν θέλω να κάνω και πάρα πολύ spoil εννοείται. Πάρα πολύ όμορφη και αυτή. Ένα επίσης εξαιρετικό κομμάτι. Από το New York Comic Con του 2018. Pop Game of Thrones. Κάποια στιγμή πρέπει να κλείσουμε και με αυτήν την κατηγορία. Λοιπόν, πάμε στον Broly, ο οποίος Broly, ο θρυλικός Super Saiyan, εντάξει, θα ήθελα να είναι
ίσως σε μια άλλη στάση λίγο να αιωρείται κάπως, ξέρω εγώ, σαν τον Vision να τον βγάζαν κάπως έτσι. Αλλά και εδώ ακόμα είναι πάρα πολύ ωραίος. Όπως επίσης δεν θα με χάλαγε και μια απλή ή απλή μορφή, κανονική μορφή του Broly, χωρίς να είναι Super Saiyan. Ο Broly, όπως είπαμε, ήταν ο θρυλικός Super Saiyan που όλοι μιλούσαν. Πάρα πολύ ωραίος που όταν μετά, ας πούμε, υπήρχε ένας θρύλος για ένα θρυλικό Super Saiyan, μεταμορφώθηκε ο Goku. Αλλά όταν λέγαμε για το θρυλικό Super Saiyan, εννοούσαμε τον Broly και αυτό το είδαμε λίγο μετά. Μας το έφερε λίγο πιο μετά στις ταινίες του Dragon Ball ο Akira Toriyama. Πάρα πολύ ωραίος. Έχω ασχοληθεί με τον Dragon Ball, αγαπημένο anime, αλλά με τα παλιά Dragon Ball. Δεν έχω δει τα καινούργια, ούτε τα Resurrection F, ούτε το Dragon Ball Super. Και δεν ξέρω αν θέλω να ασχοληθώ κιόλας, γιατί τα είδα λίγο περίεργα, είναι λίγο αλλαγμένα και δεν ξέρω, δεν θέλω να μου χαλάσει το παλιό. Δεν θα προτιμούσα να ξαναδώ το παλιό Dragon Ball. Έχω δει και το Dragon Ball και το Dragon Ball Z και το Dragon Ball GT. Και όπως είπα, ναι, από εδώ και μετά ξεκινήσαμε τα κομμάτια που είναι για το giveaway, που θα δοθούν δώρο σε κάποιον τυχερό από εσάς. Ξεκινήσαμε με τον Broly, πάμε να δούμε και τον Alice Cooper, ο οποίος είναι πάρα πολύ ωραίος. Επίσης ένα καλό δουλεμένο κομμάτι, έτσι φοράει εδώ το ζουρλομανδί, ας πούμε, και το βάψιμο αυτό το περίεργο που είχε. Με τις μπότες, έτσι αυτές, το παντελόνι, τα κολλητά παντελόνια που φορούσε. Πίσω έτσι πάρα πολύ ωραία και εδώ η δουλειά στο ζουρλομανδία είναι ακριβώς όπως ήταν και τα δεσίματα που είχε, τα λουριά και αυτά, ξέρω εγώ, πάρα πολύ ωραίος. Ένα επίσης εξαιρετικό κομμάτι που θα το κερδίσει κάποιος τυχερός από εσάς. Ας συνεχίσουμε όμως. Βασικά τώρα θα πρέπει να δείξουμε τον Σάμ, οπότε ας τον αφήσουμε αυτόν λίγο εδώ για αρχή. Να δούμε πρώτα τον Σάμ. Νομίζω βγαίνει από εδώ. Ναι, βγαίνει από εδώ και είναι καλό αυτό γιατί και εδώ έχει, να... έχει βάση στο Σεβρολέ την μπάλα ή στο Baby. Έχει βάση να βάλει τον Σάμ, όχι όπως πιο παλιά που απλά τα άφηνε πάνω και πέφταν. Και ο Σάμ πάρα πολύ ωραίος. Με εξαιρετική λεπτομέρεια, εντάξει, με το δερμάτινο που φορούσε, το πουκάμισο, αυτό που κρατάει στο χέρι του, που μετρούσε αυτό τον ηλεκτρομαγνητικό παλμό. Τώρα ήταν αυτό για να μετράει, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα τι είναι αυτό που κρατάει στο χέρι του. Έχω ασχοληθεί και με Supernatural, αλλά έχω δει μέχρι την 5η σεζόν, όχι παρακάτω. Μετά νομίζω το ξέφυγε λίγο και δεν είχα και χρόνο να ασχοληθώ τότε, ας πούμε, όταν το πρώτο είδα. Κάποια στιγμή ίσως, γιατί όχι ξανά, και να δω όλες τις σεζόν που έχουν βγει και νομίζω ακόμα βγαίνει, δεν θυμάμαι, τελείωσε. Δεν είμαι σίγουρος, πάρα πολύ ωραίος ο Σαμ και να δούμε πιο ολοκληρωμένα τώρα πάνω στο Baby ή στο Chevrolet την μπάλα του 67. Το αγαπημένο τσαμάκι που έπαιξε βασικό ρόλο. Δεν θυμάμαι μπροστά. Μπροστά δεν ανοίγει, ανοίγει πίσω. Και είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Δεν θυμάμαι τώρα αν άνοιγε και το παλιό με τον Τιν. Νομίζω ότι και εκείνο άνοιγε. Και τώρα που είδα και αυτά, ναι. Όπου πίσω έχουν τα όπλα του. Έχουν κάποια από τα βασικά όπλα του, ας πούμε, που χρησιμοποιούσαν. Ακόμα και του αγιασμού έχει. Έχει πλάκα. Έχει σταυρού αυτά, κάτι σφυριά, κάτι τσεκούρια βλέπω. Πάρα πολύ ωραίο. Και πάνω στο Fort Bagaz τα διάφορα σύμβολα έτσι που ήταν και πάνω νομίζω η παγίδα του Σολομώντα, πώς το λέγανε εκεί πέρα, κάπως έτσι, αλλά αυτό μπορούμε σιγά σιγά να το κλείσουμε για να δούμε και το αμάξι μας, το οποίο είναι ρερωμένο, έχει λάσπες έτσι, το κάνανε ακόμα πιο ρεαλιστικό αυτή τη φορά, γι' αυτό και έχει βγει και Special Edition, η πινακίδα τους, εδώ τα λερώματα ξέρω εγώ και αυτά που έχει και καλά, πάρα πολύ ωραίο, ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Επίσης ένα κομμάτι που θα το κερδίσει κάποιος τυχερός, όποιος το διαλέξει ανάλογα με τη σειρά που θα βγει. Τι λες τώρα, και από κάτω ακόμα έτσι, ναι ναι ναι, και αυτός Βιετνάμ, εντάξει νομίζω ότι όλα σήμερα είναι made in Vietnam, γι' αυτό βγήκαν και πάρα πολύ όμορφα. Δεν θα το βάλουμε σε εδώ γιατί θα ρίξει όλα τα άλλα και θα γίνουν ντόμινο τόσο στενά που είναι, οπότε θα τον βάλουμε λίγο εδώ στην αρχική του θέση. Πάμε να δούμε τον Steve και πριν φτάσουμε στο ντόρφ της σειράς, ο οποίος Steve, εντάξει, μπορούμε να το συστήσουμε ένα πολύ καλό σαμπουάν, ας πούμε, ένα ούλτρεξ, ξέρω εγώ γιατί όχι, γιατί έχει λίγο πιτηρίδα σαν κομμάτι. Όχι, εντάξει, είναι εκεί μέσα που είχαν μπει, όπως είπα πιο πριν, εκεί σε εκείνο το τούνελ το περίεργο που είχε αρχίσει να εξαπλώνεται το upside down και εκεί μέσα που είχαν μπει και είχε γενικά η ατμόσφαιρά του ήταν περίεργη, είχε, ξέρω εγώ, σαν στάχτες, σαν τις πίσω, όχι στάχτες, αλλά έτσι μια... Εκεί είχε πολύ κακιά ατμόσφαιρα, ξέρω εγώ, και είχε και αυτά εδώ τα άσπρα που όλοι λερώνονταν. Και αυτός πάρα πολύ ωραίος, εδώ έβαλε την μπαντάνα για να μπορεί να αναπνέει. Ο Χόπερ που είχε μπει πιο νωρίς, που δεν είχε κλείσει το στόμα του, νομίζω ήταν και που είχε και λιποθυμίσει κιόλας μέσα εκεί. Πάρα πολύ ωραίος. Και ο Στίβ επίσης ένα πολύ ωραίο κομμάτι και με τα γυαλιά του, έτσι ξέρω εγώ, πάρα πολύ ωραίος. Ένα κομμάτι που από ό,τι είδα αρκετοί το θέλουν, οπότε ένα ευκαιρία κάποιος τυχερός θα το κερδίσει, εννοείται. Τι λες τώρα. Και όπως είπαμε, όλα εδώ είναι exclusive και αυτός και αυτός και γενικά όλα είναι exclusive. Και EMB, ξέρω εγώ, Hot Topic και στο EMB που ήρθαν αυτός το έχει ένα θέμα με το στήριγμα του. Δεν στηρίζεται και πάρα πολύ καλά. Αλλά εντάξει, νομίζω ότι θα κάτσει. Θέλει λίγο δηλαδή παραπάνω ζόρι για να κάτσει. Και τον τόρμπ της υπόθεσης, ο οποίος θα κερδίσει κάποιος τυχερός, τον τορτζάκι της υπόθεσης να πούμε, ο οποίος εδώ βλέπουμε τον Brenner, ο οποίος είναι υπεύθυνος για αρκετά πράγματα στο Stranger Things. Δεν το λες, δηλαδή μπορείς άνετα να τον κατηγορήσεις και δεν νομίζω να είναι άσχημο που θα τον κατηγορήσουμε λίγο.
Ωραίο το Dorf. Στα Dorf κλασικά με αυτό το κόψιμο έτσι που έχουν στο σώμα τους, τα μάτια έτσι κλειστά και το χαμογελαστό. Γενικά αυτό το χαμόγελο ξέρω εγώ είναι πιο cute τα Dorf από τα Pop. Απλά δεν έχουν τόσο καλή λεπτομέρεια. Έχουν κατά βάση μπογιά. Δεν είναι 3D, δεν είναι ανάγλυφα όπως είναι τα ποπάκια στα ρούχα τους και στην μπογιά τους. Εδώ το μόνο ανάγλυφο είναι το μαλλί ας πούμε και τα χέρια. Εντάξει, αν μιλάμε για κάνα άλλο ντόρτ, ας πούμε, που να έχει λίγο καλύτερη λεπτομέρεια, όπως κανιά μάσκα ή κάνα σπαθί να κρέμεται, κάνα τέτοιο. Και το αμαξάκι, το οποίο αμαξάκι είναι όλα τα λεφτά. Εντάξει. Hawkins Powered Light, το οποίο ήταν αυτό το αμαξάκι από το εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας και το εργαστήρι τέλος πάντων που είχαν εκεί στο Hawkins που εκεί ξεκίνησαν όλα ό,τι ξεκίνησε στο Stranger Things. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό, Dorps Rides. Από τα λίγα Dorps Rides που έχω δει, έχω και ένα πίσω μου τον Star-Lord με το Μιλάνο και αυτά όμως γίνονται πάρα πολύ όμορφα. Λίγο πιο παιδικά, ας πούμε, ή πιο cute από τα Pop, ας πούμε. Αλλά αυτό βγήκε πάρα πολύ ωραίο. Δεν ξέρω, εντάξει, δεν έχουμε πινακίδα. Νομίζω ότι αυτό αν έβγαινε σε Pop, ας πούμε, θα είχαμε πινακίδα. Ή κάτι τέτοιο. Και μέσα έχει και ειδική βάση όπου στερεώνει τον Brenner. Ή και να θες κάποιο άλλο Dorps, ξέρω εγώ, γιατί όχι. Λοιπόν, αυτά ήταν λίγο πολύ. Εντάξει, νομίζω τώρα καταλάβατε κι εσείς αυτό που λέμε ότι αυτό είναι το καλύτερο haul που έχουμε δει και το καλύτερο giveaway που θα κάνουμε. Τώρα μπορεί να επιστρέψει ο R2D2 στην Reggie θέση του. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Αυτό το κομμάτι νομίζω κλείνει την παράσταση. Για μένα από τα πιο όμορφα κομμάτια που έχω ανοίξει, που έχω δείξει και που προσθέθηκαν στη συλλογή μου. Λοιπόν, τώρα για να κερδίσετε αυτά τα 5 κομμάτια εδώ, να φαίνονται όλα, φαίνονται όλα νομίζω. Για να κερδίσετε αυτά τα 5 τι θα κάνουμε. Είναι ένα γνωστή μέθοδο giveaway που κάνω εγώ. Όσοι με ακολουθούν αρκετό καιρό και έχουν συμμετάσχει και σε προηγούμενα giveaway ξέρουν τι θα κάνουν. Θα κάνω μια συγκεκριμένη δημοσίευση στην σελίδα του Mostly Unboxing στο Facebook, στην οποία ό,τι και να κάνετε τα share, τα τάξη αυτά θα τα κάνετε εκεί, στη συγκεκριμένη δημοσίευση όπου θα έχω και το link από κάτω στην περιγραφή. Τώρα για να συμμετάσχετε, εννοείται πρέπει να είστε συνδρομητή στο κανάλι του Mostly Unboxing. Να κάνετε ένα like στη σελίδα του Mostly Unboxing στο Facebook, ένα like στη σελίδα του Your Inspector στο Facebook και όπως είπα, νιώστε ελεύθεροι. Νιώστε ελεύθεροι. Τώρα αυτό είναι πιο αγγλικό, ας πούμε, το feel free, ακριβώς μετάφραση. Μην διστάσετε να στείλετε και ένα μήνυμα στο Your Inspector με κομμάτια που ψάχνετε για να σας πει αν μπορεί να τα βρει και πόσο θα σας κοστίσουν, πόσο μπορεί να σας τα βρει. Λοιπόν, αυτό που λέγαμε, like στη σελίδα του Your Inspector, ένα share τη συγκεκριμένη δημοσίευση που θα κάνω και ένα tag από κάτω έναν φίλο σας. Αυτά τα 5 βήματα νομίζω να κάνω μια επαλήθευση να μην ξεχάσω κι εγώ κάτι. Subscribe στο κανάλι του Mostly Unboxing, like στη σελίδα του Mostly Unboxing στο Facebook, like στη σελίδα του Your Inspector στο Facebook, share τη συγκεκριμένη δημοσίευση και tag στα σχόλια τη συγκεκριμένη δημοσίευση σε έναν φίλο σας για να δει και αυτό στο giveaway. Αυτά τα 5 βηματάκια νομίζω εντάξει, δεν είναι πολλά γιατί θα έχουμε 5 νικητές. Οι νικητές με σειρά προτεραιότητα πρώτο, δεύτερο, τρίτο θα ξεκινήσουν να διαλέγουν και τα δώρα του. Και η κλήρωση του giveaway θα μείνει ανοιχτό, να το πούμε από τώρα σε 2 εβδομάδες. Μέχρι τις 2 Σεπτέμβρη, ας το πούμε. Γιατί όπως είπα, τώρα τρέχει και ένα giveaway ήδη του Your Inspector στη σελίδα μου, στη σελίδα του, όχι σελίδα, στην ομάδα των συλλεκτών στο Facebook που έχω φτιάξει, τη Funko Pop Collectors Greece. Να μπείτε και εκεί να συμμετάσχετε και σε εκείνο, γιατί εκεί δίνει ο Your Inspector άλλα 5 γαμάτα ποπάκια. Να μπείτε και εκεί να συμμετάσχετε και εκεί ακόμα πιο εύκολα με ένα απλό σχόλιο μπορείτε να μπείτε εκεί. Εδώ όμως τα κομμάτια είναι ακόμα καλύτερα, οπότε μην το χάσετε σίγουρα. Να πω ακόμα ένα ευχαριστώ στο Your Inspector για όλα αυτά και τα 5 ποπάκια που δώσα που δίνει εδώ στο κανάλι μου και τα άλλα 5 που δίνει στην ομάδα των συλλεκτών στο Facebook. Αυτά νομίζω παιδάκια μου, όπως είπα μέχρι τις 2 Σεπτέμβρη θα είναι ανοιχτό, μέχρι Κυριακή νομίζω πέφτει αν θυμάμαι καλά, Κυριακή 2 Σεπτέμβρη, 2 εβδομάδες ακριβώς από τώρα, μέχρι το βραδάκι εκεί κατά τις 11 θα βγούμε ένα live μετά να τα πούμε και να κάνουμε live την κλήρωση και να μιλήσουμε λίγο γιατί έχουμε καιρό να τα πούμε. Θα τα πούμε όμως και πιο νωρίς, όσοι είναι και στη σελίδα, όσοι είναι και στην ομάδα του Facebook, μάλλον των συλλεκτών, γιατί και εκεί θα βγω live. Την επόμενη, την Παρασκευή που μας έρχεται, μάλλον που λύγει εκείνο το giveaway, και εκεί θα βγούμε live, να τα πούμε και εκεί λίγο καλύτερα. Αυτά νομίζω, παιδάκια μου. Δείτε και στο βίντεο, γράψτε κάτω στα σχόλια πώς σας φάνηκε. Να σας ευχηθώ να έχετε ένα όμορφο κυριακάτικο πρωινό. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε και άλλα γαμάτα και geek βίντεο, κυρίως unboxing, συνδρομητικά κουτιά, Funko Pop, πιο premium φιγούρες και αγαλματίδια και πολλά άλλα καινούργια που έρχονται, κάντε ένα subscribe στο κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια από μένα.